Τι θα γίνει με τον Τάκη τώρα, τι θα γίνει δηλαδή. Κάτσε και μην πιάσεις το πίσω, τι θα γίνει. Ρε παιδιά, εδώ, θα σκοτωθούνε. Για όνομα του Θεού. Ναι. Τι ρε παιδί μου να πέσουν τα παιδιά. Σίγουρα. Άγγελε. Βέβαια, το περιμένω. Από κάτω να πηγαίνεις. Γύρω. Τι το βάμε. Πρέπει να έχει...